Πολλοί υποστηρίζουν ότι η Βίκη Μοσχολιού είναι η μεγαλύτερη Ελληνίδα τραγουδίστρια. Άλλοι, χωρίς να το αμφισβητούν, αποδίδουν την επιτυχία της και στο γεγονός ότι τραγούδησε μια σειρά από τα καλύτερα τραγούδια του Ξαρχάκου, του Καλβάρα, του Σπανού, του Ζαμπέτα και άλλων γνωστών συνθετών. Εμείς δεν θα κάνουμε συγκρίσεις, ούτε θα προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε το πώς και γιατί η Μοσχολιού έγινε μεγάλη. Μας αρκεί το ότι εδώ και 20 χρόνια τραγουδάει κάθε βράδυ, χωρίς διακοπή, υπέροχα τραγούδια από το ανεξάντλητο ρεπερτόριό της και δεσπόζει στο χώρο της. Τραγουδιστές και τραγουδίστριες έρχονται και πάνε, αλλά η Μοσχολιού υπάρχει πάντοτε. Άφθαρτη από το χρόνο και ανίκητη από τη μόδα που συνεχώς αλλάζει. Εκείνο που έχω να πω για τη Βίκη Μοσχολιού είναι μια πολύ, πάρα πολύ καλή τραγουδίστρια. Είναι μια καλλιτέχνης αξιόλογη, μια πραγματική καλλιτέχνης, έχει μια θαυμάσια φωνή και οπωσδήποτε είναι μια πρώτης ποιότητας τραγουδίστρια. Άριστη, ξέρετε τραγουδίστρια. Είναι πολύ καλή τραγουδίστρια, εμένα μου αρέσει πολύ, παίρνω όλους τους δίσκους της και ειδικά ο τελευταίος δίσκος μου αρέσει πάρα πολύ. Πιστεύω ότι είναι η μεγαλύτερη ερμηνεύτρια του ελληνικού λαϊκού τραγουδιού. Γύρω στο 1964 η Βίκη Μοσχολιού θα αρχίσει να συνεργάζεται πολύπλευρα με τον Γιώργο Ζαμπέτα. Από αυτή τη συνεργασία θα βγουν πολλά τραγούδια που θα αφήσουν εποχή. Και ένα από αυτά, τα Δειλινά, θα βαφτίσει δεκάδες νυχτερινών κέντρων στην Αθήνα και την επαρχία.